Καλώς ήρθατε στο ταξίδι μας στο Τίτας Τάγκο Ανάσες Ισότητας, ένα εκπαιδευτικό καλλιτεχνικό πρόγραμμα που θα αφιερωθεί στην παιδαγωγική του τάγκο μέσα από σύντομα podcast, όπου θα μοιράζομαι επιγραμματικά τις σκέψεις μου για το τάγκο και τη σχολική εκπαίδευση. Τα νέα μας για τον πρώτο μήνα θα τα ακούτε μία φορά την εβδομάδα, κάθε Δευτέρα στις 9 το βράδυ, αλλά και όποτε έχετε χρόνο, εφόσον θα είναι διαθέσιμα στο κανάλι μου. Αργότερα θα δημιουργώ podcast μία φορά το μήνα. Καλησπέρα, είμαι η Μαγδαληνή Αλεξίου, εκπαιδευτικός και λάτρης του αργεντίνικου τάγκο. Τα τελευταία χρόνια δούλεψα με καρδιά και επιστημονική προσέγγιση πάνω σε ένα όνειρο. Πώς μπορεί το τάγκο να γίνει γλώσσα έκφρασης, ενσυναίσθησης και σύνδεσης μέσα στο σχολείο. Έχω δουλέψει με εφήβους σε ερευνητικές εργασίες, σε πολιτιστικά προγράμματα που αφορούσαν στη μουσική και το χορό. Θα ήθελα να πείσω τώρα και τους επιστήμονες συναδέλφους μου. Έτσι γεννήθηκε το Τίτας Τάγκο, ένα βιωματικό πρόγραμμα για εκπαιδευτικούς βασισμένο σε σεβασμό, συνεργασία και δημιουργικότητα. Αν είσαι και εσύ εκπαιδευτικός που ψάχνει κάτι περισσότερο από τη διδακτέα ύλη και θέλεις να δεις το ρυθμό, τη σιωπή και την κίνηση σαν παιδαγωγικά εργαλεία, τότε σε περιμένω. Πώς όμως ένας χορός που γεννήθηκε στους δρόμους του Μπουένος Άιρες μπορεί να μας μάθει να φουγκραζόμαστε τον άλλο, να περιμένουμε, να συνυπάρχουμε? Επειδή το τάγκο είναι και φιλοσοφία. Μας μαθαίνει να κρατάμε ρυθμό μέσα στη σύγχυση, να σεβόμαστε το χώρο του άλλου, να οδηγούμε και να ακολουθούμε χωρίς να καταπιέζουμε, να ακούμε και με το σώμα και όχι μόνο με τα αυτιά. Και θα μου πεις τώρα, καλά, στην τάξη είναι όλα αυτά αναγκαία? Μέσα από το πρόγραμμα Τίτας Τάγκο μετατρέπουμε απλές ασκήσεις ρυθμού και κίνησης σε παιδαγωγικές πρακτικές. Σπάμε τη σιωπή της απομόνωσης, της σύγκρουσης, της αμηχανίας. Δημιουργούμε χώρους μάθησης γεμάτους ρυθμού, ενσώματη σοφία και χαρά. Μείνε μαζί μου. Στο επόμενο επεισόδιο θα μιλήσουμε για τις πρώτες απλές ασκήσεις που μπορείς να εφαρμόσεις ακόμη και αύριο στην τάξη σου. Μέχρι τότε, άκου το σώμα σου, έχει περισσότερη σοφία από ό,τι φαντάζεσαι.